ευχαριστώ και το Σώμα για την κατανόηση. Ευχαριστώ και τον κύριο Παναγιωτόπουλο για τους μαλακούς, κατά αναλογία, χαρακτηρισμούς που επέλεξε για το πρόσωπό μου. Διότι έχουμε υποστεί, όπως γνωρίζετε και εσείς, διότι τα παρακολουθείτε τα πράγματα, ύβρις, συκοφαντίες και μία σειρά από πράγματα. Το θλιβερό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι η αξιωματική αντιπολίτευση, αντί να έχει το δικό της πολιτικό στίγμα, επιλέγει για άλλη μια φορά να είναι ουρά των συμφερόντων. Η υποχρέωσή σας να συμβάλλετε στη συγκρότηση της λειτουργίας του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης και στη νόμιμη συγκρότησή του δεν είναι υποαίρεση. Και ούτε μπορεί να μπαίνει υπό όρους. Έχει ολοκληρωθεί ένας διαγωνισμός, έχετε μία δυνατότητα ακόμα, έχετε ακόμα... Ποιο μπήκε στο Σύνταγμα? Κύριε Βορύδη, ακριβώς λοιπόν για να μπορέσουμε στο επίπεδο των προσώπων να πάμε σε μία σύνθεση που να εκφράζει τους πάντες. Αυτές είναι δικαιολογίες σε όλους τους νόμους. Ο δικός μας νόμος, ο 4339, είχε τις περισσότερες και ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε, αμέσως. Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, συνειδητά να το υπονομεύσετε και τώρα έρχεστε και πληρώνετε τις συνέπειες αυτών των πολιτικών επιλογών. Άρα λοιπόν... Παρακαλώ, θέλω να κύριε Υπουργέ. Να άλλη μια φορά στον ελληνικό λαό και να πείτε... Μην διακόπτετε, παρακαλώ, μην διακόπτετε. Να επιστραφούν πίσω τα λεφτά που για πρώτη φορά πλήρωσαν οι ιδιοκτήτες των καναλιών, τα λεφτά που ποτέ εσείς δεν τολμήσατε να τους βάλετε να εισπράξουν. Αυτή είναι η ελάχιστη υποχρέωσή σας. Καλώς. Συνεχίζουμε το νομοσχέδιο με τον επόμενο μιλητή.